Τετάρτη 17 Σεπτεμβρίου. Όταν ολοκληρωθούν τα βιοκλιματικά σχολεία, τα παιδιά θα έχουν τη δυνατότητα να βιώνουν και να βλέπουν στην πράξη τρόπους εξοικονόμησης ενέργειας. Στο μεταξύ όμως εκφράζουν τις περιβαλλοντικές τους ανησυχίες μέσω των προγραμμάτων περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Το υλικό που θα δείτε τώρα ήρθε από μαθητές του πρώτου λυκείου Ευόσμου στη Θεσσαλονίκη. Οι νέοι έχουν οικολογικές ανησυχίες και συμβάλλουν ενεργά στη σωτηρία του πλανήτη. Το πρώτο Γενικό Λύκειο Ευόσμου Θεσσαλονίκης πήρε τη δική του πράσινη πρωτοβουλία και εφάρμοσε πρόγραμμα περιβαλλοντικής υφής με τίτλο Eco School. Η δράση πραγματοποιήθηκε εξ ολοκλήρου από μαθητές του σχολείου. Καλώς ορίσατε στο Eco School ή αλλιώς στο Οικολογικό Σχολείο. Εδώ οι μαθητές μπορούν να παρακολουθήσουν μια παρουσίαση σχετικά με τα κέρια περιβαλλοντικά ζητήματα του πλανήτη. Στόχος: η ευαισθητοποίηση των μαθητών γύρω από τα σημαντικότερα περιβαλλοντικά προβλήματα της εποχής, αλλά και η ενημέρωσή τους σχετικά με την πράσινη τεχνολογία και τις καθημερινές οικολογικές συνήθειες που μπορούν να εφαρμόσουν στη ζωή τους. Κατά τη διάρκεια του προγράμματος, στο χώρο του σχολείου στήθηκε μικρή φωτοβολταϊκή συσκευή, κάθος ανακύκλωσης μπαταριών, ενώ ειδικός προτζέκτορας πρόβαλε DVD με δράσεις της Greenpeace. Η εκδήλωση κράτησε μία εβδομάδα και ο αριθμός των επισκεπτών ανήλθε στους 650.